να σου πω, δεν νιώθεις, δεν νιώθεις. Εσύ όμως το νιώθεις. Το παρανιώθεις. Ζηλιάρα. Δεν θέλω να σας φέρω σε δύσκολη θέση. Ειλικρινά, αν θέλετε να φύγω. Όχι, νότα μου, το τάμα είναι τάμα. Ποιο τάμα? Να, θα σου πω. Μια μέρα για να το πω. Καλά, έχει ξεφύγει τελώ την Καλαμάτα. Και ο παπάς λέει στον κόσμο. Ο γιος μου σπουδάζει αρχιτέκτονας. Όχι κομμότρια. Μα και η κομματική άσχετη τι θέλει. Αρχιτεκτονική θέλει. Μου λέει η Άννα τη χτενίσω. Τη σιάνω μία φράτζα, Καλατράβα. Βρέχει. Πέφτει η βροχή πάνω στο μαλλί, δεν πειράζει μακιγιά. Αρχιτεκτονική, παιδί μου. Καλέ, τώρα που το βλέπω, τι μαλλί είναι αυτό. Μα στην πίχλα είναι. Μια χαρά είναι το μαλλί μου και εμένα μου αρέσει. Ω Μποντιέ, δεν μου μοιάζει πουθενά αυτή, αδερφή μου. Μέλα και σύνοντα πια. Τι να πω, Ηλία, δική σου είναι, αδερφή, βρείτε τα. Συγγνώμη, είναι αυτό μαλλί. Είναι σαν το μαλλί που πουλάνε από την Αιγύρια. Τι να σου πω, φαντάζομαι τι θα έκανε στην Καλαμάτα. Ο κ. Στέφανος ήταν, τον διώξα. Ηλία! Πατέρα! Παιδί μου! Πολύ γρήγορα δεν ήρθε. Είπα σε ένα φίλο μου να με ξεπετάξει. Να με πετάξει, ήθελα να πω και να ήρθαμε. Το παιδί ποιο είναι? Το παιδί? Το παιδί! Ναι. Το παιδί είναι ένας φίλος μου από την Καλαμάτα. Άνεργος κι αυτός. Άνεργος κι εσύ. Τόσο που μαζευτήκαμε εδώ μέσα, θα ανοίξουμε δικό μας γραφείο του ΟΕΕ. Αχ, πατέρα! Μου το είπε η αδερφή μου, η Αβανθία, αυτό το χαζό, από το τηλέφωνο. Θα βοηθήσω κι εγώ την οικογένειά μου, πιώνοντας και είναι και δουλευταράς. Ναι. Δουλεύω σκληρά, αν τύχει. Μόνο να πιάσω μια δουλειά στα χέρια μου. Ειδικά όταν την πιάνει στα χέρια του από μικρή, μεγάλη την κάνει. Τι λες, παιδάκι μου! Επιχείρηση! Δεν νιώθει. Και νιώθω την ανάγκη, πατέρα, να βοηθήσω κι εγώ την οικογένειά μου. Αχ, Ηλία μου, τι καλό παιδί που είσαι. Ποιο άλλο παιδί θα σκεφτόταν αυτό που σκέφτεσαι εσύ και θα παράταγε τις σπουδές σου στο Πολυτεχνείο. Στον Αμάραντο. Στον Ευρωπραμονιάδο. Στον Επικουτή. Να σχεδιάσου. Από μακρύ σε καρέ. Αλλά τώρα όμως έχουμε πόλεμο. Οικονομικό πόλεμο. Πρέπει να ρηχτούμε στη μάχη για να σωθούμε. Εγώ πάω να φωνάξω της μαμάς. Δεν έχει πάρει καμπάρι ότι ήρθες. Ναι. Πήγαινε, Βανθία μου. Πήγαινε, πες ότι ήρθε το παιδί μας να χαρεί και αυτή λίγο. Λοιπόν, Νότας είπαμε. Μάλιστα, Νότας. Τι δεν μου λες, Νότας, από πού είσαι, από την Καλαμάτα? Μάλιστα, την Καλαμάτα. Μέσα ή έξω? Από τη Στούπα. Από πού βγαίνει το Στούπα? Από το που το Στούπα. Αμάρε, πατέρα, τι ερώτηση είναι αυτός που κάνεις? Να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω πού βγαίνει. Από πού μπαίνει? Τέλος πάντων, καλό παιδί φαίνεσαι. Θα σε συμπαθήσει σίγουρα όλη η οικογένεια. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ηλία, παιδί μου, ήρθε! Μάμα μία! Όπα! Γεια σας. Γεια σας. Καλέ μάνα, δε χάρηκες που με είδες. Ω, μια χαρά που πήρα. Καλέ, για το φίλο μου τον Νότα κάνεις έτσι. Βέβαια, βλέπει έναν άγνωστο στο σπίτι και απορεί. Με τον γιο σας τον Ηλία είμαστε φίλοι, κάνουμε παρέα στην Καλαμάτα. Είχα πάει και να επισκεφτώ τη θεία μου, γιατί ξέρετε είναι πολύ άρρωστη. Κακομοίρα θεία μου είχε πέσει και είχε σπάσει τη λεκάνη της. Και το καζανάκι. Ηλία. Γεια σου, λέει, παιδί μου. Εκεί της έκανα όλες τις δουλειές. Και μια μέρα εκεί που άπλωνα τα ρούχα της θείας, έπεσε ξαφνικά ένα βρακί στο μπαλκόνι του Ηλία. Ήρθε για το βρακί της θείας του και έχασα το δικό μου. Τώρα κατάλαβα πώς γνωριστήκατε. Πήγες να το πάρεις εσύ από το κάτω διαμέρισμα που ήταν του Ηλία και συναντηθήκατε. Και έμεινα στην Καλαμάτα για να βοηθήσω τη θεία μου. Σαμπά στην Καλαμάτα και αφήνεις με το καλό. Φέρε με ένα μαντίλι να δέσω στο λαιμό. Είπες τίποτα, Κατίνα μου? Λευτέρη μου, λέω. Τι ωραία φρούτα βγάζει η Καλαμάτα. Σίκα, καλέ, σίκα. Δυστυχώς δεν σας φέραμε ούτε ματήρια, αλλά ούτε σίκα. Ναι, ήρθαν οι ίδιες σικές. Ζηλιάρα. Έλεγα πριν ότι αν ενοχλώ να φύγω και δεν με θέλετε. Όχι, αλίμονο. Αφού είστε φίλος του παιδιού μας, είστε και δικός μας. Πώς να φύγετε? Όχι, να μείνετε. Αχ, πατέρα, να μείνει ο Νοντάς λίγο μαζί μας μέχρι να βρει μια δουλειά και να νοικιάσει ένα σπίτι. Αδερφή! Πού είσαι? Έλα να πάρεις καμιά βαλίτσα, μου πω για δεν με σηκώνω βάρη. Αχ, είναι μαθία μου, έλα να το βοηθήσουμε το παιδί μας που είστε κουρασμένο. Να, δώσε τη μικρή, να πάρω εγώ τη μεγάλη. Έλα, πάμε να τακτοποιήσουμε τα ροχαλάκια του παιδιού μας μέσα. Πού ήρθε, τι χαρά που ήρθε το παιδί μας, το αγόρι μας ήρθε. Δεν μου λες εσύ, πώς βρέθηκες μέσα στο σπίτι μου, πού γνώρισες το γιο μου? Δεν σου άρεσε που με είδες? Εσύ δεν έλεγες ότι ήθελες να βρισκόμαστε μόνοι μας στο σπίτι σου? Ορίστε, λοιπόν ήρθα. Δεν εννοούσα έτσι και ήρθες και παρέα με το γιο μου.
Τι θες να κάνω, Κατίνα. Τρεις μήνες έχεις να μου στείλεις κανένα φράγκο. Αφού ξέρεις ότι δεν ζω χωρίς εσένα. Δεν ζεις χωρίς εμένα. Να ζήσεις, να πας να δουλέψεις. Μα δουλέψω. Εδώ δεν δούλεψα τις καλές εποχές. Θα δουλέψω τώρα. Από με έχεις κακομάθει. Έλα να σε πάρω σε αγκαλιά. Μείνε μακριά μου. Μην μπει κανένας μέσα και βρούμε κανένα μπελά. Ρε κακό που με βρήκε. Δεν το πιστεύω αυτό που μου συμβαίνει. Και δεν μου λες. Τι σχέση έχεις εσύ με τον γιο μου. Σχέση, τι σχέση, δηλαδή. Εννοώ, πως γίνατε φίλοι! Α, από ξέρεις ότι χωρίς εσένα δεν ζω. Μου κόψες το μισθό, λες και ήσουν η Μέρκελ. Πήγα τον βρήκα, έκανα μια έρευνα πρώτα φυσικά, το γνώρισα. Πώς θα ζούσα εγώ. Δεν το πιστεύω. Δηλαδή, τα έτρωγες από μένα, τα έτρωγες και από το γιο μου από τα λεφτά που του στέλνα για να σπουδάσει, Τι θες να σου κάνω, Κατίνα, ήθελες παρανομούς έρωτες, βλέπεις. Και οι έρωτες πληρώνονται. Πλήρωσε τώρα. Όλα εδώ πληρώνονται. Ήθελα, βλέπεις. Τη μεγάλη ζωή. Ήθελα παράνομους έρωτες. Αχ, και τώρα με την κρίση όλα αυτά τελειώσανε. Όλα ήτανε μία φούσκα. Κανένας δεν σε υπολογίζει χωρίς λεφτά. Τουλάχιστον εσύ ήσουν ειλικρινής. Με ήθελες μόνο για τα λεφτά μου. Εγώ όμως ήθελα να νιώσω ένα διαφορετικό συνέστημα. Έλα τώρα, άσε τα μελό. Έτσι είναι η ζωή. Πάρε δώσε. Α, και πού είσαι, Κοίτα κακομοίρη μου. Μην καταλάβει ο γιος μου τίποτα, γιατί σ' έφαγα. Αλλά για να έχουμε καλό ερώτημα, δεν μου λες. Τι. Η ιστορία με το βρακί της θείας στην Καλαμάτα υφίσταται. Όχι βρε Κατίνα, έτσι το είπα για να δικαιολογήσω την γνωριμία μας. Για το βρακί θα έλεγα. Α, γιατί τα βρακιά και τα σόβρακα τα δικά μας πήρες. Το βρακί της θείας στην Καλαμάτα θα υπολόγιζες. Εντάξει τα ρούχα του Ηλία, τα τακτοποιήσαμε μέσα. Αυτό δεν λέγατε. Ναι, Λευτέρη μου, αυτό λέγαμε. Λοιπόν, Νόγκας, τι νέα? Τα ίδια. Πώς πάει? Καλά. Κατά τα άλλα? Τίποτα. Όλα καλά. Καλά. Αυτά. Αυτά. Α, καλέ, τα λέτε. Αχ, ναι, είχαμε μια ωραία συζήτηση. Μεγάλη συζήτηση. Μεγάλη, πόσο μεγάλη? Α, όχι, τίποτα το ιδιαίτερο. Α, μικρή. Ηλία, αγόρι μου, ξέρεις, έχουμε ένα σημαντικό πρόβλημα στην οικογένειά μας και θέλω να σου το πω, αλλά είναι μπροστά το παιδί. Καλέ, πατέρα, μίλα ελεύθερα, το παιδί είναι δικό μου. Δικό μας, θέλω να πω. Ξέρεις, αγόρι μου, τα πράγματα έχουν αλλάξει. Πριν που είχαμε και δύο τις δουλειές μας, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Αλλά τώρα τα χάσαμε όλα. Και γι' αυτό δεν έχουμε απαλοπόρους. Αναγκαστήκαμε λοιπόν να αφήσει τις σπουδές στην αρχιτεκτονική και να γυρίσει πίσω. Γιατί πρέπει όλοι μαζί να βρούμε κάποιους τρόπους, να βγάζουμε κάποια χρήματα, να φέρουμε λεφτά στο σπίτι. Γιατί θα μου πάρει η τράπεζα το σπίτι. Γι' αυτό, παιδιά μου, κάντε κάτι, σας παρακαλώ και δύο. Διαβάστε την εφημερίδα, βρείτε κάποιες αγγελίες, βρείτε κάποια δουλειά. Σας παρακαλώ, θα μας πάρει η τράπεζα το σπίτι, δεν έχω πλέον στα δάνεια. Καλέ πατέρα, μην κάνεις έτσι. Εγώ κατέχω τέχνη που περνάει. Μανικιούρ, πεντικιούρ, νυχοπλαστική, nail art, μακιγιάζ απλό και μόνιμο, κομματική αντάξει, τα πάντα κάνω εγώ. Είναι αυτά, αγόρι μου. Κινέζικα μου φαίνεται. Τέλος πάντων, κάντε κάτι και γρήγορα, κι ας είναι και κινέζικα. Δύσκολο το κόβω, αλλά ας προσπαθήσουμε. Και άμα βρούμε δουλειά, εγώ να γίνω αστροναύτης. Με τέτοιο πύραυλο μπορείς. Εδώ που τα λέμε και οι ναύτες ωραίοι είναι. Αλλά γιατί να μην είσαι και αστροναύτης. Και κατηλανάφτης. Ρε ψάξε να βρεις μια δουλειά. Το μυαλό σου όλο σε τέτοια είναι. Καλά, δεν νιώθεις. Λοιπόν, πολλούνται προβατήλες από στάνη. Μόνο σοβαρές προτάσεις. Τηλέφωνο 69. Αυτό τι λέει, προβατήλες ανομαλιάρες. Καλά, Βίλια, τι διαβάζεις. Για τις προβατήλες. Στην έβρεση εργασίας θα πας. Α, λέω κι εγώ ρε Νότα, μα φταίω εγώ τώρα να βλέπω τις προβατίνες και το τηλέφωνο όταν ξεκινάει με 69. Είναι δυνατόν, το φαντάζεσαι προβατίνα και κρυάρι από πάνω. Ηλία, σοβαρέψου, είσαι μεγάλο παιδί πια, κάνεις σαν μικρός, έτσι θα βρεις δουλειά. Αχ ρε Νότα, δεν νιώθεις, άλλο ήθελα να πω. Τι? Λέω μέχρι και οι προβατίνες κάνουν μπε, εμείς, ούτε μπε. Σιγά σιγά, κάτσε πρώτα να βρούμε δουλειά, γιατί νηστικό αρκούδι δεν χορεύει. Α, τι λέει τώρα εδώ, συγγνώμη. Πάλι εγώ φταίω. Τι? Κοίτα, δεν λέει. Μια γριά πιάσε ένα γέρο. Ρε Ηλία. Μα πρωτοσέλιδο το έχει ρενόντα. Πήγε το μάτι μου εκεί. Τι να κάνω. Τώρα στα γεράματα. Μάθε γερογράμματα. Τι να κάνω. Τα άλλαξε τώρα η φύση. Τι νόμοι, παρέα. Τι θα κέδεσαι. Τελικά η εφημερίδα είναι ανομαλιά. Μια ευχάριστη είδηση δεν θα διαβάσουμε. Λοιπόν, για πάμε τώρα. Έβρεση εργασία. Αμά. Δεν νιώθεις. Κάτσε να βρω κανένα κομμωτήριο, παιδάκι μου. Έλα τώρα που θες και κομμωτήριο, τι να είναι. Α, ορίστε. Μπα. Ζητείτε, λέει, καρσόνι σε καφενείο. Πολύ ωραίο, να πας. Συγγνώμη, εγώ καρσόνι σε καφενείο. Θα φτάσει από το κούνημα ποτέ ολόκληρο στο καφέ στο τραπεζάκι. Σωστά, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ζητείτε βοηθός μπογιατζή. Μπα, ούτε κι αυτό.
Γιατί, δεν σ' αρέσει το αυτό? Παιδάκι μου, πάω καλά. Εγώ το μόνο που ξέρω να πάω είναι τα μαλλιά. Τι θα κάνω, τον τοίχο με αντάβιες? Αυτό δεν το έχω. Να δω τι έχεις τελικά. Εσύ γιατί κόβεσαι τόσο πολύ να βρω δουλειά, για να μου τα τρως? Ρε Ηλία, δεν άκουσες σε τι κατάσταση οικονομική είναι οι γονείς σου? Δεν νιώθεις, δεν νιώθεις? Εγώ δεν νιώθω. Ζηλιάει. Λοιπόν, ανάτο. Ζητείτε κομωτή συγκομότρια για κούρεμα κτλ. Βασικό μισθό. Αυτό είναι. Κάτσε να πάρω τηλέφωνα. Επιτέλους. Για να πάρω. Καλή. Ναι, γεια σας. Για την αγγελία παίρνω τηλέφωνο που έχετε στην εφημερίδα. Θέλετε να σας στείλω το βιογραφικό μου? Τι να κάνω το βιογραφικό σου, Μάστρα? Σε γραφείο να σε πάρω. Μα πώς τώρα, θέλετε από το τηλέφωνο? Ωραία, είμαι καλό στο κούρεμα. Ήδη, κολέγα, δεν πρέπει να τις κουρέψεις. Εσύ έχω κουρέψει εγώ. Okay, άμα δεν θέλετε να τις κουρεύω, κανένα πρόβλημα, πείτε το. Μπορώ μόνο να τις βάφω, να κάνω αντάξει, θα κάνω όλα, είμαι καλό σε όλα. Τι λέει, παλέμα, τι να βάψεις? Εγώ τους που λέω όπως είναι. Τι είχαμε τις ταινίσω κιόλας. Σε και... κάνω, θα τις πάω. Ποιες καλή πουλάτε. Στροβατίνετε, κολέγα, ποιες νόμιζες. Καλά ρε, Ηλία. Γράψε λάθος. Πήρα λάθος. Πήρες τον άνθρωπο με τις προβατίνες και του έλεγες για κούρεμα και χτένισμα. Α, ορίστε. Και το τηλέφωνο από το κομμωτήριο με 69 ξεκινάει όπως και τις προβατίνες. Ναι, όλα τα νούμερα των κινητών από 69 ξεκινάνε. Φέρε εδώ να πάρω εγώ το τηλέφωνο. Γιατί μέχρι να βρεις εσύ δουλειά θα έχουμε βγει υπόλοιποι σε σύνταξη. Κομμωτήριο. Τώρα να δεις πώς κλείνονται οι δουλειές. Μα δεν πρόλαβα. Χτυπάει. Για, φέρ' το εδώ. Δεν είναι τέτοια ώρα. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα σας. Γεια. Την Γάμπα και σας έχουμε πάρει το στεγραφικό σας δάνειο. Να σας ενημερώσουμε ότι η κλήση μας για λόγους ασφαλείας καταγράφεται. Καταγράφεται. Μάλιστα, κυρία. Λέει, είναι από την τράπεζα, θα τους κάνω μια πλάκα. Κυρία μου, είμαι εδώ τώρα αυτή τη στιγμή το αγόρι μου. Το νότι και μας ενοχλείτε πάρα πολύ. Νότα μου. Ναι, μωρό μου, ναι, Ηλία μου. Τα 4.000 είναι μια δόση πρέπει να πει άμεσα. Στα πόσα είπατε? Τα 4.000. Στα 4. Δεν ξέρετε, τάτι μου θυμίζετε. Μολό λαβέ, κυρία μου. Άντε να χαθείς τη σόκαρα. Τους τη φέραμε. Εσύ κοροϊδεύεις. Ξέρεις τι είναι να χάνεις στο σπίτι σου. Λουκέτο και στο μαγαζί. Πρώτα και μένα που έχω χάσει και σπίτι και επιχείρηση. Και μετά κάνεις τα πάντα για να επιβιώσεις. Κατίνα μου, πού είσαι? Ήρθες. Ναι. Πού ήσουν, α? Στη λαϊκή είχα πάει, καρδούλα μου. Κοίτα, στο τελείωμα μάζεψα 3 ντομάτες, 2 πιπεριές και 2 μελιτζάνες. Αχ, να είχαμε και λίγο ρυσάκι, να φτιάχνεις ένα ταψί και μισθά να τρώγαμε και σήμερα. Μην ανησυχείς, Λευτέρη, από ρύζι είμαστε εντάξει. Κράτησα λίγο από η μπουμπονιέρα του γάμου της κυραδέσποινας προχθές, βούτυξα και λίγο από την κόφα. Μάζεψα και από κάτω σαν τα πιτσιρίκια, μια χαρά θα βγουν τα γεμιστά. Δώσ' μου τώρα να πάω μέσα να τα ετοιμάσω και μην ανησυχείς καθόλου. Όλα θα πάνε καλά. Πού θα πάει αυτό το πράγμα? Πατώσαμε. Από τότε που βγήκε ο Γιωργάκης και είπε για τα μνημόνια εκεί στο Καστελόριζο. Μα δεν έχουμε να φάμε ούτε σπανακόριζο. Τι κακό άλλο θα μας βρει, Θεέ μου. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι κακό άλλο. Λευτέρη, ευτυχώς είσαι εδώ. Σόφη, Σόφη, τι κάνεις εδώ? Είσαι τρελή. Μου πεις να μου πάρεις καινούργιο κινητό και εσύ εξαφανίστηκες. Επίτηδες το κάνεις. Τι κινητό, καρδούλα μου? Εγώ είμαι ακίνητος, δεμένος χειροπόδαρα. Πάνε οι εποχές που σου έπαιρναν τα δωράκια σου. Έλα βρε αρκουδάκο μου, αφού δεν μου χαλάς χατήρι. Αχ, δεν σου χαλάω χατήρι, καρδούλα μου. Αλλά υπομονή θέλει, υπομονή. Εμείς μόνο με υπομονή προσπαθούμε να βρούμε λύση εδώ. Αλλά τώρα τι κάνεις εδώ πέρα, γιατί ήρθες εδώ? Αν έρθει ξαφνικά η γυναίκα μου, τι θα της πω άμα μαζί μαζί? Κατίνα! Λευτέρη, ποια είναι η γυναίκα? Η γυναίκα? Ναι. Α, η γυναίκα. Η γυναίκα είναι τα οχτάμινα του Δήμου, ναι, αυτό είναι. Γεια σας, είμαι από το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι. Α, μπράβο, ναι, από αυτό είναι. Να, βγήκα πριν λίγο έξω εδώ στο μπαλκόνι και φώναζα βοήθεια, βοήθεια! Και αμέσως ήρθε η βοήθεια στο σπίτι. Και γιατί παρακαλώ εσύ φώναζες βοήθεια? Γιατί φώναζα βοήθεια, Κατίνα μου, τόσα χρόνια φωνάζω βοήθεια μέσα στο σπίτι μου και δεν κανένας δεν μου δίνει σημασία. Βγήκα και εγώ μια φορά έξω και να, ήρθε η κοπέλα αμέσως. Αμέ, γι' αυτό λένε καλύτερα να μην περιμένεις να τους συγγενείς, καλύτερα εξένη. Έχεις και εσύ παράπονα.
Δε μου λες, κοπέλα μου, τι ακριβώς κάνεις εσύ στα σπίτια, τι βοηθάς? Α, τα πάντα κάνω. Ότι κάνει τα πάντα, κάνει τα πάντα. Μιλάω, τα πάντα. Δηλαδή, η εμπειρία και το ταλέντο είναι που μετράει η κοπέλα, ναι. Δηλαδή, τι ακριβώς κάνεις, για πες μου. Μην πεις τι κάνεις, κύριε Βελόγια. Ό,τι μου ζητήσουν το κάνω. Από το ταβάνι μέχρι το πάτωμα, τα κάνω όλα λαμπίκο. Και τις μεγάλες επιφάνειες, αλλά και τις μικρές. Εντάξει, κοπέλα, εντάξει, δεν χρειάζονται λεπτομέρειες τώρα, δεν χρειάζονται λεπτομέρειες. Δεν μου λες κάτι να μου θέλουμε εμείς βοήθεια στο σπίτι, όχι, ε. Όλο και κάτι θέλουμε, Λευτέρη. Ορίστε, κοπέλα μου, δεν θέλουμε. Λευτέρη, έχω σιδέρωμα. Βουνό είναι τα ρούχα. Τι λες, Κατίνα μου, είναι της μόδας, θα τα φοράμε σιδέρωτα. Πήγαινε στο καλό, κοπέλα μου, δεν σε χρειαζόμαστε. Α, μα φωνάξατε βοήθεια στο σπίτι, κύριε. Πρέπει κάτι να κάνω να το σημειώσω στο βιβλίο συμβάντων. Άρα θα μείνω. Άσε την κοπέλα, παιδί μου, να μείνει να κάνει και κάτι να προσφέρει εδώ μέσα. Ωραία, λοιπόν. Γιατί θα έχει πρόβλημα με την υπηρεσία της. Ναι, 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 ωραία. Ορίστε. Σκύψε και δέσε μου το κορδόνι. Μου έχει λυθεί και δεν μπορώ να σκύψω εγώ γιατί με έχουν πιάσει τα λουμπάκια μου. Γι' αυτό φώναζα βοήθεια. Δεν μου λες. Τι βάζει την κοπέλα να κάνει. Ρε σκύψε βλογημένη. Λευτέρη! Ρε σκύψε βοήθεια στο Λευτέρη. Σπίτι. Έτσι, καλά να μου το δεις. Το έδεσα. Μπράβο. Είναι και το φερμουάρ του παντελονιού ανοιχτό να το κλείσω. Όχι, όχι. Γιατί, για να το γράψεις αυτό στο βιβλίο συμβάντων, ε, και να το διαβάσει ο δήμαρχος και περιφερειάρχης, τι θα μπορούν να το διαβάσουν, θα πούν γύρευε τι γίνεται με αυτό το πρόγραμμα σπίτι. Για να το κόψουν. Άσε που θα το μάθει και η γειτονιά. Ο κόσμος. Κοπέλα μου, μην τον επαρεξηγείς. Έχει τα νεύρα του και δεν ξέρει τι λέει. Λοιπόν, άντε, άντε. Στο καλό, κοπέλα μου, δεν συγχρειάζομαστε άλλο. Δεν θέλουμε άλλη βοήθεια στο σπίτι. Νομίζω ότι με διώχνετε. Αλλά θα ξανάρθω. Και την επόμενη φορά θα βάλω τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι και θα δέσω και κορδόνια. Έλα αύριο, κοπέλα μου, να σιδερώσουμε μαζί. Α, σας χαιρετώ. Γεια σου, γεια σου. Στο καλό, στο καλό. Και να δώσει χαιρετίσματα στον δήμαρχο. Και να του πεις, τον ευχαριστούμε πολύ που από τις βρύσες μας τρέχει πορτοκαλάδα. Δεν μου λες, πολύ απότομος δεν είσαι. Δεν φτάνει που μας σκέφτονται. Μωρέ, καλά έκανα εγώ και ψήφισα ΣΥΡΙΖΑ. Όλο και κάτι μας προσφέρει. Την πατήσαμε, Κατίνα μου, την πατήσαμε. Κατή. Όλο το Πασόκ πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ και από το δεν πληρώνω, δεν πληρώνω που λέγανε στην αρχή. Πήγαμε στο δεν δουλεύω, δεν δουλεύω. Α, εγώ ακόμα πιστεύω στον Αλέξη. Βλέπεις, μέχρι και κοπέλα που το βοήθεια στο σπίτι σου έστειλε για να σε βοηθήσει. Κοπέλα, ε! Κάτσε να δεις τώρα με το καινούργιο νομοσχέδιο που θα σου έρθει η κοπέλα με κάτι μουστάκια και θα σου πει «Καλημέρα, μπάμπης!» Για να δω τι θα πεις τότε για τον Αλέξη σου. Εγώ είμαι προοδευτική. Είτε κοπέλα μου στείλει, είτε μπάμπη με μουστάκια όπως λες, εμένα το ίδιο μου κάνει, γιατί το ίδιο θα μου ξεσκονίσουνε τον πολυέλαιο. Τι ακούω, Θεέ μου, έχουμε ξεφύγει τελείως. Τώρα εγώ φεύγω, ε! Βράσε μόνος σου στο ζουμί σου. Γιατί, Θεέ μου, γιατί, τι έχω κάνει. Μια χαρά δεν ήμουν. Είχα τη δουλίτσα μου, το σπιτάκι μου, τη γυναίκα μου, την κομμενίτσα μου. Και όλα μια χαρά μου πήγαινε. Αλλά αυτή η άτιμη κρίση τα φέρε όλα τούμπα. Γι' αυτό, να, που πήγες και πίστεψες τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα. Να, και ξαναπάρτα, που πήγες και ψήφισες όποιον σου λέγανε. Με κλείσα τα μάτια. Αλλά τώρα το βλέπω, τώρα το καταλαβαίνω. Τι θα κάνω όμως τώρα που θα μου πάρει τράπεζα το σπίτι. Καλά δεν είπαμε με τη δουλίτσα μου στο δημόσιο. Όλοι τρώγαμε. Μέχρι και την κόμη να συντηρούσα με κρατικό χρήμα. Και ζωή μποέμικη. Και τι, σαν να τη δούλευα και καθόλου. Είσαι που πήγαινε ερχόμενο στη δουλειά. Αλλά τώρα τα βλέπω, τώρα τα καταλαβαίνω. Γι' αυτό. Να. Και ξαναπάρτα τα βλάκα. Να μπει στα χρωστά. Να, βλάκα. Να, βλάκα. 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 Να, βλάκα. Πατέρα και μου τζώνεσαι. Τίποτα, Ευαθία μου. Ξεματιάζομαι. Λέω μάτι είναι και θα φύγει. Αλλά... Έμαθα κανακάρι σου. Πήγε να μιλήσει για μια δουλειά με ένα φίλο του.
Μακάρι να του πούνε. Από το στόμα σου και στο Θεού ταυτί. Τουλάχιστον να έχουμε κάτι να τρώμε εδώ μέσα. Ανά, είδες. Ξεματιάστηκα. Μούτζωμα ήθελα, μάτι ήτανε και φεύγει σιγά σιγά. Θα σε ξεμάτιαζα με λάδι. Αλλά δεν έχουμε. Δεν πειράζει. Μούτζωμα θέλω. Είναι το καλύτερο ξεμάτιασμα. Έλα, μούτζωσε κι εσύ. Πάμε παρέα. Καλέ, τι πάθατε, τι φάσκελα είναι αυτά. Τίποτα. Έβγαλα κρυθαράκι. Μάτι είχε. Και με τις μούτζες ξεματιάζεται. Αν δεν το ξέρα τόσα χρόνια, να τον ξεματιάζω έτσι. Μην παίρνεις θάρρος εσύ. Μόνο σήμερα είμαι ματιασμένος. Τότε πάρτα να μη στα χρωστάω. Κατίνα, πάρτο αλλιώς. Μα σε ξεμάτιασα κι εγώ. Δεν με ξεμάτιασες. Σε είδα με τη άχτη, με μούτζωσες. Ήταν διαφορετική μούτζα. Μα ήταν μεγάλο το μάτι, γι' αυτό. Τότε θέλουμε όλοι ξεμάτιασμα. Δηλαδή, μούτζωμα. Ακριβώς. Ήμασταν βασιλιάδες και τώρα καταντήσαμε οι χειρότεροι. Και τώρα τι κάνουμε. Θα σου πω τι θα πάρεις, ό,τι πήραν και οι άλλες. Άντε μη σου πω τώρα. Πατέρα! Παιδί μου! Πατέρα! Το είπαμε αυτό, παιδί μου. Λοιπόν, τι κάνατε, βρήκατε καμιά δουλειά? Πήγαμε εκεί στην εγγελία μία δουλειά και πήγαμε να μας δούνε. Και οι δυο ή ο ένας? Και οι δύο. Α, μπράβο. Δεν το περίμενα. Γιατί, Κατίνα μου, αυτό το παιδί μας έχει πολλά προσόντα. Ό,τι δουλειά και να τον δώσει, θα την κάνει. Λοιπόν, αγόρι μου, τι δουλειά ήταν αυτή? Σε νεκροταφείο. Σε νεκροταφείο? Ναι, ζήταγε ένας ιερέας να πηγαίνουν ανάμεσα τα καντήλια. Δεν πειράζει, αγόρι μου, η δουλειά δεν είναι ντροπή. Λοιπόν, πήγατε, τα ανάψατε. Αχ, πατέρα, το ξέρεις το παραμύθι που λέει το κοριτσάκι με τα σπίρτα? Ναι. Έτσι κι εμείς. Πέντε κουτιά σπίρτα χαλάσαμε, ένα καντήλι δεν ανάψαμε. Και φώναζε ο ιερέας, θα χρεοκοπήσει η Μητρόπολη. Δίνει το καντήλι που έφεγε και κένταγε η κόρη το μαντήλι. Αυτό τώρα που είπες ήταν αστείο, δεν νιώθεις, δεν νιώθεις. Δηλαδή, αγόρι μου, δεν σας πήραν στη δουλειά? Όχι, λέει ο ιερέας, πάω να φέρω αναπτήρα. Εδώ παπάς, εκεί παπάς, πού είναι ο παπάς? Περιμέναμε, δεν ήρθε και φύγαμε. Αχ, παιδιά μου, να ξαναπάτε και να πάρετε και αναπτήρα μαζί σας. Οχ, δεν έπιασα αυτό. Ρε παπά, φοβάμαι. Τι φοβάσαι, αγόρι μου? Εκεί που με σκεφτώ και ανάβω το καντήρι, μην έρθει κανένας νεκρός και μου κάνει κανένα κακό από πίσω. Να μην φοβάσαι τους νεκρούς, αγόρι μου. Τους ζωντανούς να φοβάσαι. Αυτοί κάνουν κακό. Τους ζωντανούς καλύτερα τους φοβάμαι, ίσα-ίσα. Να βρεις και εσύ δουλειά. Και εσύ να βρεις δουλειά. Και εσύ, και εσύ, και εσύ και όλοι μας. Έχουμε όρεξη να δουλέψουμε. Κατάλαβα. Και σταθείτε. Μην με απογοητεύεστε, μην κάνετε έτσι. Κάτι θα γίνει. Καλά, δεν έχετε τίποτα συγγενείς ή τίποτα φίλους που μπορούν να σας βοηθήσουν? Εγώ κλωμό το βλέπω. Από φίλους ένας έκανε στην άκρη του. Αφού δεν έχεις να τους προσφέρεις τίποτα άλλο, φεύγουν. Ακόμα χειρότερα συγγενείς. Ρε παιδιά, τώρα που είμαι συγγενείς, η Θεία Βελούδο! Ναι, η Θεία Βελούδο! Από εκεί που είναι. Στο γεροκομείο δεν είναι? Ναι. Ωραία. Θα πάμε κι εμείς να την πάρουμε, να τη φέρουμε εδώ και με τη σύνταξή της θα περνάμε μια χαρά.
Καθόλου άσχημη ιδέα, καλά λες. Η γριά η κότα έχει το πουγγί. Είδατε, πάντα υπάρχουν λύσεις. Ξέρετε πόσος κόσμος έχει πάρει τους γέρους από τα γεροκομεία για τις συντάξεις τους. Αχ, αυτή η κρίση θα βάλει λουκέτο ακόμα και στα γεροκομεία. Άτιμη κρίση. Βασικά, δεν ξέρουμε αν ζει, γιατί έχουμε πάρα πολύ καιρό να μάθουμε νέα της. Εμείς τρώγαμε τόσα χρόνια το μαλλί της γριάς. Πάμε τώρα να πάμε τη σύνταξη της γριάς. Και ποιος θα την περιποιεί, δεν θέλει σκάτισμα. Α, με υπηρεσίες. Μια ο ένας, μια ο άλλος, όπως το στρατό. Εγώ λέω να πάρουμε γυναίκα. Τι λες, μωρέ παιδάκι μου κι εσύ, που σε στείλαμε να σπουδάσεις και αντί να γυρίσεις σοφός, γύρισες αβός. Άμα χαλάμε τα λεφτά της σύνταξης στη γυναίκα, σε εμάς τι θα μείνει, τα ρέστα για τσίχλες. Τίποτα. Όπως είπα, με υπηρεσίες. Είμαστε τόσα άτομα εδώ μέσα. Όλοι θα πρέπει να βοηθήσουμε. Θα βοηθήσω κι εγώ, αφού μου ανοίξατε το σπίτι σας και όχι μόνο. Δηλαδή, τι άλλο σου ανοίξαμε? Όχι, τίποτα, έλα. Παιδιά, αφήστε τις κουβέντες. Και να, τι πρέπει να κάνουμε? Α, η Βανθία μου, να μου φέρεις την ατζέντα μου με τα τηλέφωνα που έχω πάνω στο κομμωτίνο. Να πάρουμε το γεροκομείο, ένα τηλέφωνο, να δούμε. Είναι καλά η θεία? Ζει? Τι γίνεται? Ευχαριστώ. Α, πού το έχω γράψει? Στο γάμο. Στο γάμο. Να το, γεροκομείο. 2-10. Ωραία. Χτυπάει. Ναι, γεια σας. Ονομάζομαι Λευτέρης Καρδαλούμπας. Έχω εκεί τη θεία μου, τη Βελούδο Καρδαλούμπα. Ναι, θεία μου είναι. Να σας πω, τι κάνει η θεία μου, είναι καλά? Και να σας πω κάτι άλλο, πότε μπορούμε να τη δούμε? Α, ωραία. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, να δώσετε τα χαιρετίσματά μου στη θεία και χάρηκα που σας άκουσα. Γεια σας. Τελικά ζει, είναι καλά. Είναι καλά. Δηλαδή μου είπε ότι έχει ένα θεματάκι, δεν οξυγονώνεται, λέει, καλά ο εγκεφαλός της, και άλλοτε τα χάνει, πότε σβήνει και μερικές φορές λέει και τις λέξεις μισές. Καλά. Η σύνταξη να μπαίνει ολόκληρη και στα λέει μισά. Πότε σας είπε να πάμε, και τώρα λέει, άμα θέλουμε, μπορούμε να πάμε. Κάτσε, καθόμαστε, να σηκωθούμε. Για να δείτε. Όλοι μαζί θα πάμε. Μα φυσικά. Πώς θα δείξουμε ότι αγαπάμε τόσο πολύ τη γιαγιά Βελούδο? Αχ, σαν Βελούδο θα μοιάζει συνταξίτη στα χέρια μας. Έλα, θεία μου, πέρασε. Έλα να δεις και το σπίτι μας που δεν είχες έρθει ποτέ. Καλά, να την είχαμε καλέσει και ποτέ. Σταμάτα, μωρή, ηλίθεια, μπορεί να σηκωθεί και να φύγει. Και να φύγει. Ορίστε. Έλα, να σταματήσετε. Θεία μου, έλα. Πιες λίγο να δραστείς. Λίγο νεράκι. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Αυτό ήταν, μπράβο. Τι κάνεις, γιαγιά? Όχι, γιαγιά. Είμαι η Βίκη Καγιά. Η Βίκη Καγιά. Μπράβο, γιαγιά. Ρε, παιδιά, σας μυρίζει κάτι, μου φαίνεται. Μπα. Για να πεις ότι μας κάει και κανένα φαΐ στην κουζίνα αποκλείεται, γιατί εμείς σήμερα δεν είχαμε τίποτα να μαγειρέψουμε. Ναι. Αλήθεια, κάτι μυρίζει. Όχι, παιδιά, από εδώ έρχεται. Η θεία τα έκανε πάνω της. Ρε Κατίνα, άντε πήγαινε μέσα να την αλλάξεις. Γιατί να πάω εγώ, δεν κατάλαβα. Δική σου θεία είναι. Τη σύνταξη τη θες, να πας εσύ. Έλα, ρε Κατίνα, όλο αντιρρήσεις είσαι. Δεν είπαμε. Ένα αλλάξει, μια φορά ο καθένας. Άντε να το κάνουμε κλήρωση. Αφήστε το σε μένα τότε. Α, πεπλαπλόντο και πεπλόμπλιμ. Βλέπεις, δίκαια πράγματα. Σε σένα έπεσε ο κλήρος. Άντε, προχώρα! Την ατυχία μου μέσα, τέλος πάντων, θα πάω εγώ, δεν είναι τίποτα. Κάτσε, θα έρθω κι εγώ. Ωραία. Έλα και εσύ, Ήλια, να μαθαίνεις. Εγώ θα ήθελα να τη χτενίσω. Κακέτα δεν την κάνω τη γιαγιά μου. Σε παρακαλώ, δεν θέλω να φύγεις, θέλω να μείνεις. Κι εγώ σε θέλω, άσχετα στάτροφα σε θέλω κιόλας. Έλα, η κοινωνία έχει αλλάξει. Το ένας το τρώει από τον άλλον, ναι. Εσύ τα έτρωγες από μένα, εγώ από το δημόσιο, τώρα θα φάμε τη σύνταξη της γιαγιάς. Έτσι είναι η ζωή. Και τι σωστό και τι λάθος απλά μας συμβαίνουν. Θες να σηκωθώ να φύγω, δεν θα με ξαναδείς. Όχι, σε παρακαλώ, δεν θέλω να φύγεις, θέλω να μείνεις. Όλα θα φτιάξουν, όλα είναι δοκιμασίες. Να σου πω, ναι. Αν η γιαγιά παίρνει 500 ευρώ, καλά θα είναι, έτσι. Θα κοιτάξεις να μου δώσεις και εμένα κάτι. Έλα, πρώτη μέρα είναι, σε παρακαλώ. Όλο κάτι θα γίνει και με σένα. Ακατιμώ λίγο, σε έχω κακομάθει. Αφού ξέρεις πως σας αγαπάει το απομαθημένο σου. Έτοιμη γιαγιά! Όλα γίνανε κανονικά!
Αλλάξαμε λάδια, φίλτρο, τα πάντα. Και μπουζί. Χαζί. Εγώ χαζί. Τέρμα η σύνταξη. Αυτή είπε κάτι για σύνταξη. Το κόψαμε σε απότομα. Όπως κόβω και τις συντάξεις. Όχι ρε παιδιά, δεν σας είπα. Δεν οξυγονώνεται καλά. Αλλά σε λίγο θα επανέλθει. Το θέμα είναι να μην καταλάβει τίποτα για τη σύνταξη. Θα την έχουμε μη στάξει και μη βρέξει. Ναι. Βρέξει, χιονίσει η σύνταξη. Και μετά τις διαφημίσεις και πάλι κοντά στη ζωντανή σύνδεση. Γιαγιά, γιαγιά, τι κάνεις, μήπως θα σου φέρουμε κάτι. Ένα καφέ παρακαλώ και σε πλαστικό γιατί θα φύγω. Κουπεπέ, κουπεπέ, γιαγιά θέλει καφέ. Ακούσα καλά, είπε θα φύγει. Πού θα πας καλά γιαγιά, εδώ με τον ανιψιό σου και τα εγγόνια σου θα μείνουν. Α, μπράβο. Ένα φρεντοτσίνο γλυκό παρακαλώ. Όπα, φρεντοτσίνο γιαγιά, πολύ προχώ. Τι άνθρωπο για ρεκομία φρεντοτσίνο, πού το ξέρει. Έβλεπα τον καφέ της χαράς στον Αντένα. Α, από εκεί καλέ ξέρει το φρεντουτσίνο, γιαγιά. Α, παιδιά, να μην βλέπει τηλεόραση. Κάνει κακό. Ας την έκαλε να περνάει η ώρα της. Όχι, όχι, είσαι καλά. Φαντάζεσαι να πέσει πάνω στον αυτιά που έχει αλαλιάσει όλους τους γέρους. Τους λέει συνέχεια, θα σας κόψω τη σύνταξη, θα σας κόψω το ένα, θα σας κόψω το άλλο, τα κούνη και γέρι και τους κόβει. Πάει, πάπαλα. Άντε ρε, παπά, να βλέπει να είναι και ήσυχη. Όχι, όχι, άντε με νεγάκι το πολύ πολύ. Το πουλί, τι μου θύμισες τώρα. Πάει το πουλί. Πάμε. Έχω χρόνια να το δω. Τι πουλί λέγει. Θέλω να δω πουλί. Αλλιώς δεν έχει σύνταξη. Αμά, ξέρει για τη σύνταξη. Αχ, δεν είναι όσο άλλαλη νόμιζα. Αχ, τώρα τι θα κάνουμε. Αχ, να τη βάλετε να βλέπει αυτιά. Δεν έχει αλλαλιάσει όσο πρέπει. Ναι, μα εσύ έλεγες. Μωρέ, άλλαξα εγώ ο γιατρός τώρα. Θέλω να δω πουλί. Ας ανοίξουμε ένα παράθυρο να δει. Μπορεί εκεί στο γεροκομείο που ήταν να μην έχει κήπο, πώς να δει. Αχ, καλέ πουλί. Σταμάτα κι εσύ. Γεια, πάμε εκεί στο παράθυρο να δούμε τα πουλάκια. Όλο και κάποια μπεκάτσα θα περνάει. Δεν θέλω μπουγάτσα. Τι μπουγάτσα λέει, μωρέ, αλλά...